Κύριε Πρόεδρε, και βλέποντας αυτή την κακοκαιρία και παρακολουθώντας στα δελτία ειδήσεων ορισμένους πολύ εμβληματικούς πολιτικούς υπερασπιστές των ιδιωτικοποιήσεων, εμπνευστές των ιδιωτικοποιήσεων της ΔΕΗ, εμπνευστές των ιδιωτικοποιήσεων του νερού, εμπνευστές της λογικής του λιγότερου κράτους, εμπνευστές της καταστολής των λαϊκών αγώνων, μην πούμε τώρα ονόματα για κάνουμε διαφήμιση, γνωστούς πολιτικούς άντρες, οι οποίοι χρόνια έχουν υπηρετήσει το σύστημα στη χώρα μας, να διαμαρτύρονται ότι δεν έχουν για 5 μέρες νερό και δεν έχουν 5 μέρες ηλεκτρικό στις πλούσιες επαύλεις τους. Σκεφτόμουν ότι είδες καμιά φορά τα πρώτα θύματα αυτής της πολιτικής καμιά φορά είναι και οι ίδιοι. Φυσικά αυτούς δεν είναι να τους κλαις, είναι να κλαις τον υπόλοιπο κόσμο που έμεινε σε αυτές τις πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες για 5 μέρες εξαιτίας αυτής της πολιτικής. Έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές για όλη αυτή την κατάσταση και για ότι 10 χρόνια ιδιαίτερα από την εκδήλωση της κρίσης το 2009 μέχρι τώρα η υποστελέχωση, η υποχρηματοδότηση όλων των βασικών υποδομών δημιουργεί μια επικίνδυνη κατάσταση σε κάθε καιρικό φαινόμενο. Ωστόσο όμως για τούτη τη φορά, επειδή δεν ήταν ένα απρόσμενο, ας το πούμε έτσι, φαινόμενο, γνώριζαν όλοι 10 μέρες νωρίτερα, όλοι το παραδέχονται αυτό, είναι έτσι, 10 μέρες νωρίτερα γνώριζαν ότι έρχεται ένας μεγάλος φοινιάς για την Αθήνα. Ένα τέτοιο φαινόμενο. Και μάλιστα αυτός ο φοινιάς ερχόταν σε συνθήκες ολικού lockdown για την Αττική. Δηλαδή αυτό δεν πρέπει να το παραβλέψουμε, όπου τα σχολεία, οι παιδικοί σταθμοί θα ήταν κλειστοί, τα νηπιαγωγεία θα ήταν κλειστά, τα δημοτικά θα ήταν κλειστά, γυμνάσια λύκεια κλειστά, πανεπιστήμια κλειστά, τεχνικές σχολές κλειστοί, εμπορικοί δρόμοι όλοι κλειστοί, βασικοί εργασιακοί χώροι όπως επιστημιστικά κτλ. Κλειστά, όλα κλειστά δηλαδή. Άρα το μόνο που είχατε να κάνετε, η κυβέρνηση, η περιφέρεια, στα συντονιστικά με τους Δήμους και την πολιτική προστασία, ήταν σε συνθήκες πανδημίας να εξασφαλίσετε να μην κλείσει η εθνική οδός και οι βασικές αρτηρίες για να μπορεί να υπάρχει μια στοιχειώδης μετακίνηση σε συνθήκες ολικού lockdown, όπου δεν κυκλοφορεί μαζικά ο κόσμος. Είναι συνθήκες ολικού lockdown. Δεν κυκλοφορούν τα παιδιά, δεν κυκλοφορούν βασικές δραστηριότητες. Να είναι οι βασικές οδοί ανοιχτοί και να λειτουργήσουν η μεγαλύτερη ευθύνη όλων σας να λειτουργήσουν απρόσκοπτα τα εμβολιαστικά κέντρα, η πρόσβαση στα νοσοκομεία, στις δομές υγείας, γιατί έχουμε πανδημία. Άρα έπρεπε να είναι απρόσκοπτη η μετακίνηση προς τις δομές υγείας και στα εμβολιαστικά κέντρα. Τα κλείσατε τα εμβολιαστικά κέντρα μία μέρα πριν. Κλείσατε την εθνική οδό μία μέρα πριν και ο κόσμος έμεινε χωρίς νερό και ρεύμα. Τι άλλο να συζητούμε? Νομίζω ότι αυτή η πανδημία εξευτέλισε την πολιτική σας. Την εξευτέλισε την πολιτική σας. Είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα όπου πρέπει να μείνει, να κρατηθεί και για τα επόμενα αυτή η χρεοκοπία σας. Δεν δικαιούστε να μιλάτε. Τι να πείτε άλλο? Έχει χρεοκοπήσει πλήρως η πολιτική σας και η δική σας και των προηγούμενων. Αυτό θέλαμε να τονίσουμε. Δεν έχουμε καμία εμείς ελπίδα ότι εσείς θα λύσετε κάποιο θέμα. Ποιο θέμα να λύσετε? Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να μην κινδυνεύσει ο κόσμος και πάθει μεγαλύτερη ζημιά.